Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Η αντίστροφη μέτρηση για τις κρίσιμες εκλογές της 7ης Ιουλίου έχει ήδη ξεκινήσει και σήμερα στην προεκλογική μας εκπομπή έχουμε κοντά μας υποψήφιους από τα κόμματα, τα εξοκοινοβουλευτικά κόμματα, να μάθουμε τις θέσεις τους, τους στόχους τους και θα πάω ευθύς αμέσως στους καλεσμένους μας, στον κύριο Φώτη Σπυρίδωνα Μαζαράκη, υποψήφιο βουλευτή στη Β' Αθηνών Νότιο Τομέα με το ΕΠΑΜ ΑΚΕΛ. Καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε. Έχουμε λοιπόν, κύριε Μαζαράκη, σε εσάς. Θα ήθελα να μας πείτε 2-3 λόγια, βασικές αρχές του προγράμματός σας, για να σας μάθουμε, να σας γνωρίσουμε. Τι πρεσβεύετε? Το ενιαίο παλαϊκό κίνημα έχει πρόεδρό του το Δημήτρη Καζάκη και το Αγροτικό Κτηνοτροφικό Κόμμα Ελλάδος έχει πρόεδρό του το Βάκη Τσιομπανίδη. Πρόκειται για ένα συνασπισμό κομμάτων με την προσωνυμία ΕΠΑΜ ΑΚΕΛ που κατεβαίνει σε αυτές τις εκλογές στηριζόμενο και από το Δίκη και από τον Σύλλογο των Δανειοληπτών Ελλάδος αλλά και από το Σύλλογο Πολυτέχνων και άλλα πολιτικά κινήματα. Δεν πρόκειται για μια ευκαιριακή συμμαχία, αλλά για μια συμμαχία η οποία θεωρούμε ότι είναι καθήκον μας να την εδραιώσουμε και να προχωρήσει έτσι ώστε να έχει ένα διαρκή χαρακτήρα. Αυτές οι εκλογές για το πολιτικό προσωπικό που έχει κυβερνήσει και κυβερνά από το 2010 μέχρι σήμερα έχουν απλά διεκπεραιωτικό χαρακτήρα. Διότι οποιοδήποτε από τα δύο μεγάλα κόμματα και να κερδίσει την πλειοψηφία είναι υποχρεωμένο και δεσμευμένο να υλοποιεί συνεχώς τα μνημονιακά μέτρα τα οποία έχουν αποφασιστεί μέχρι τώρα. Ήδη στο Eurogroup του Ιουνίου του 2019 έχουν αποφασιστεί καινούρια μέτρα τα οποία αμέσως μετά τις εκλογές θα υλοποιηθούν. Άρα, ο πρώτος στόχος και η πρώτη θέση του ΕΠΑΜ ΑΚΕΛ και αυτό το οποίο λέμε στον κόσμο είναι ότι πρέπει να σταματήσει αυτή η εξαπάτηση από το υπόλογο πολιτικό προσωπικό από το 2010 μέχρι σήμερα, έτσι ώστε να προσπαθήσουμε να διαφυλάξουμε την αξιοπρέπειά μας. Δεν ανεχόμαστε πια να μας κοροϊδεύουν με παροχολογίες, ό,τι και να λένε. Έχουν ακριβώς την ίδια πολιτική, θα πράξουν, θα ενεργήσουν ακριβώς τα ίδια πράγματα, με το ένα χέρι θα δίνουν ψίχουλα, ενώ το άλλο τους χέρι θα είναι ήδη στην τσέπη του φορολογούμενου, του πολίτη, και δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα. Θα έπρεπε να σε αυτό το τομέα, στον τομέα της οικονομίας, εσείς τι είναι αυτό που υποστηρίζετε? Καταρχήν, λέτε να γυρίσουμε στη δραχμή, να φύγουμε από την Ευρώπη, τι λέτε? Θα σας πω, ούτε να γυρίσουμε στη δραχμή, ούτε να φύγουμε από την Ευρώπη, με την έννοια του ότι είναι μια επιφανειακή προσέγγιση, η οποία κάθε φορά πρέπει να λαμβάνει υπόψη τις διάφορα δεδομένα, τα οποία αυτή τη στιγμή είναι ρευστή η κατάσταση. Έτσι. Αυτό το οποίο σας λέμε είναι το εξής. Πρώτα απ' όλα, αυτό που πρέπει να μάθει ο ελληνικός λαός είναι ότι μνημόνια και δανειακές συμβάσεις έχουν εγκαθιδρυθεί με απολύτως παράνομο και αντισυνταγματικό τρόπο, διότι δεν έχουν ψηφιστεί από την Ελληνική Βουλή. Παρά την αντίθετη άποψη που έχουμε, αυτά που έχουν ψηφιστεί είναι απλώς σχέδια δανειακών συμβάσεων και δίδεται παράνομα η εντολή, η εξουσιοδότηση στον Υπουργό Οικονομικών να πηγαίνει να υπογράφει μνημόνια και δανειακές συμβάσεις με το οποιοδήποτε περιεχόμενο και μόνο με την υπογραφή του να δεσμεύουν τη χώρα. Αυτή είναι μια πρακτική, μια ενέργεια η οποία είναι ευθέως αντίθετη στο ελληνικό σύνταγμα, στο αστικό μας κοινοβουλευτικό σύστημα όπως το ξέρουμε, αλλά παραβιάζει και το διεθνές δίκαιο. Γι' αυτό και δεν δεσμεύει τη χώρα. Άρα και το χρέος το οποίο έχει εγκαθιδρυθεί μέσω των δανειακών συμβάσεων από το 2010 μέχρι και σήμερα δεν δεσμεύει τη χώρα ακριβώς γιατί έχει εγκαθιδρυθεί με έναν παράνομο τρόπο. Το πρώτο πράγμα λοιπόν είναι, για να σπάσει αυτός ο φαύλος κύκλος, είναι να αποδεσμευτούμε από ένα παράνομο καθεστώς, κυριολεκτικά παράνομο. Γι' αυτό σας είπα στην αρχή ότι έχουν καθαρά διεκπεραιωτικό χαρακτήρα οι εκλογές για τα μεγάλα κόμματα. Όποιος και να κερδίσει, ίδια πολιτική θα αλλάξει, θα κρατήσει. Να αποδεσμευτούμε από αυτόν τον φαύλο κύκλο και να ανακτήσει η χώρα καταρχάς την δημοσιονομική της κυριαρχία.
με ό,τι συνεχίσουμε στο δεύτερο κύκλο των αυτό. Ερωτήσεων. Να είμαστε έτσι και λίγο ακριβείς στο χρόνο. Πρέπει να έχετε όλοι τον ίδιο χρόνο. Και έρχομαι, κύριε Μαζαράκη, σε εσάς. Θα ήθελα λίγο να μου πείτε για το δημογραφικό πρόβλημα, στο οποίο αναφέρεστε και συχνά στις εμφανίσεις σας, αλλά και στο πρόγραμμά σας. Σε σχέση με το δημογραφικό, προτείνουμε τη συνταγματοποίηση ενός θεσμού, ο οποίος θα λέει απλά το ότι η οικογένεια πάνω από 2 ή 3 παιδιά δεν πληρώνει φόρο εισοδήματος. Αυτός είναι ένας τρόπος για να αντιμετωπιστεί με ένα πάγιο τρόπο το δημογραφικό πρόβλημα της χώρας μας, με την έννοια του ότι υπάρχει μια κατάρρευση, τείνουμε να γίνουμε μια κοινωνία γερόντων και συνταξιούχων. Όλοι οι άνθρωποι αυτοί έχουν περάσει στην ομηρία της πρόωρης συνταξιοδότησης, ακριβώς γιατί λειτουργούν και σαν ένα πολύ ευάλωτο ψηφοθυρική κατάσταση για τα δύο μεγάλα κόμματα. Εσείς κατεβαίνετε στη Β' Αθηνών. Ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα? Στο νότιο τομέα της Β' Αθήνας. Ναι. Ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα? Ποια είναι η προτεραιότητα, λοιπόν, εκεί που πρέπει να λυθεί άμεσα? Η προτεραιότητα στην κοινωνία μας αυτή τη στιγμή είναι ότι εάν δεν υλοποιηθεί μια πολιτική που να αρχίσει να παρέχει εισόδημα στους εργαζόμενους, μια πρώτη βοήθεια, έτσι ώστε να στηρίξουμε την εγχώρια κατανάλωση που με τη σειρά της μεγαλώνει τη φοροαπόδοση και τον πλούτο, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Η ανάκτηση λοιπόν της δημοσιονομικής πολιτικής, με ό,τι αυτό μπορεί να συμβαίνει, που τα πρώτα μέτρα μπορεί η τράπεζά μας, η Κεντρική Τράπεζα, να δημιουργήσει πιστώσεις μέσα στο ευρώ. Οι πρώτες πιστώσεις θα είναι σε ευρώ. Το έχουν κάνει όλες οι ευρωπαϊκές χώρες. Πρέπει να μάθει ο κόσμος. Είναι μεγάλο ψέμα. Σώσανε τις τράπεζές τους πρώτα, το 2009. Μόνο για να σώσουν την Hypo Real Estate οι Γερμανοί, δώσαν 350 δις. Όλο το χρέος της Ελλάδος. Και δεν άνοιξε μύτη. Εάν λοιπόν δεν δημιουργήσεις μια πολιτική στην οποία να σταματήσεις να δανείζεσαι ψεύτικο, χάρτινο και ηλεκτρονικό χρήμα, να το αγοράζεις για να στηρίξεις την παραγωγή σου, τα μέτρα θα είναι συνεχώς τα ίδια. Απλώς εδώ πέρα κάνουμε τα κέφια των δανειστών. Κανείς δεν πρόκειται να χάσει με τη διαγραφή του χρέους πέρα από τους τοκογλύφους. Ωραία. Έτσι. Άρα λοιπόν. Πάω και στον κύριο Σκεύο. Ναι, μια φράση για να ολοκληρώσω. Η φράση λοιπόν είναι ότι πρέπει να ανακτηθεί η λειτουργία της δημοκρατίας αυτή τη στιγμή και πρέπει να γίνουν όλα αυτά για να αλλάξει επιτέλους η πολιτική, όχι το πολιτικό προσωπικό.